Ξέρω εγώ, είναι ανάλογα. Πώς το θέτει ο καθένας. Ορισμένους πώς τους βοηθάει, άλλοι έχουν παράπονα, άλλοι είναι διαφόρων είδων άνθρωποι που... Πλησιάζει καλοκαίρι, γύρω όλα έχουν αφήσει. Ετοιμάζομαι στα γρήγορα, γαμώτε έχω αργήσει. Βρέχει στη φτώχο γειτονιά μας. Αξαναργήσω λέει θα με απολύσει. Τα αστικό έχει απεργία, δεν παίζω φράγκα για τάξη. Το παίρνω με τα πόδια, με ένα πόνο στη ψυχή. Στα πεζοδρόμια οι άνθρωποι σκεφτεί. Οι μπάτσι για βιτρίνα μες στο δρόμο βγάζουν άχτη. Πρόστιμο σε σένα που βαδίζεις μοναχός σου δίχως μάσκα μες στο άστι. Είναι να μην τρελαθείς φίλε μετά. Αντικοινωνικό σε κοινωνία που έχουν φτιάξει. Αν δεν δώσω την καρδιά μου πως θα είμαστε εντάξει. Δίνω καρδιά σε ό,τι κι αν κάνω. Αλλαγή προσωπική πάντα για πλάνο. Το όνειρο το ζούμε όταν φεύγουμε από χάμο. Τι να τη κάνεις στη ζωή αν δεν παλεύεις για τα απλά. Καλύτερα στο δρόμο σκεφτόμαι ώρες παρέα με τα δέσποτα. Τα δικαιώματα δανεικά κι αγύριστα αρρώστα ιδανικά. Ποιος είναι ο πρίγκιπας και ποια η πριγκίπισσα. Ράπανε δυο τέλεια, πειράζουν τη φωνή τους και πεθαίνουμε απ' τα γέλια. Μετά στεναχωριέμαι γιατί πνίγεται το κίνημα. Γιατί χυπκοψημένη αλληλεγγύη μακριά από το γυαλί. Αντίσταση στο σύστημα, όλοι γράφουνε τα ίδια. Ρε τι κάνει η νέα γενιά, τώρα παρασύρθηκε τα ίδια κι η παλιά. Μας φορέσαν τα γυαλιά κάτι ανάπηρα παιδιά. Η φωνικότερη μορφή βίας είναι η φτώχεια, έλεγε ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ. Η απόλυτη φτώχεια συνδέεται άμεσα με την αλματώδη αύξηση της ανεργίας και συνεπάγεται τη στέρηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Στην Ελλάδα το 2016 βρίσκονταν αντιμέτωποι με τον κίνδυνο της φτώχειας ή του κοινωνικού αποκλεισμού το 35,6% του πληθυσμού, ενώ σε οικογένεια αντιμέτωπη με τον κίνδυνο της ανεργίας ζούσε το 17,2%. Κατεβαίνω τα σκαλιά εκκλησίας, ντυμένος ωραία για σένα αγκάθι για στέμα στο αίμα. Κοίταξε μέσα στα σκοτάδια στο πυθμένα και βγάλε το ψέμα. Τη νύχτα μου κάνε μέρα, Άγιε Πατέρα. Τη θλίψη διώξε την πίχλα, τη λέρα. Να σηκωθώ καθαρό τη Δευτέρα. Να μη σ' απαρνηθώ, μου μένει ένα απάντητο ερώτημα άλυτο. Πόσο πλήρωσα να προδώσει το Χριστό. Ποιος είναι τόσο βλάκας να πληγώσει τον άνθρωπο. Στενάχωρώ γιατί πληγώνω το δικό μου εαυτό. Μυαλά στο γύψο, λαός μέσα σε 4 τείχους. Αγάπη στους τείχους και όλοι να σωθούμε. Να βγούμε από τη στάχτη, όχι για λίγους. Αντιπάλος ο ύπνος, πολύ κακός και Στίλτον. Στην πόλη την είδες ο λύκος. Στην πόλη την είδα άρνη και τη βρίσκω. Το ρίσκο να με πούνε θρήσκο. Αγνή αλήθεια στο πάρκο και πίστο το παιδί πως το μίσος μας έκανε κάποτε Ιησούς. Είσαι ηλίθιος. Κύριε λέει είσαι με τον αμάρτωλο. Γιατί έχω μπλέξει με το το φτωχό. Και αναγκάστηκα να κάνω πράγματα το ομολογώ. Που μου κάναν στη ψυχή πολύ κακό. Δοξάσει ο Θεός που μου δείχνεις ουρανό. Σε ευχαριστώ. Παγκόσμιο αγώνα για την εξάλληψη της φτώχειας. Σε τι οφείλεται αυτό? Σε τι οφείλεται? Αυτό οφείλεται εκτός από την οικονομική κρίση, στο γεγονός ότι... Στην πατρίδα μας, στην κυβέρνηση. Στο γεγονός ότι πλέον προτεραιότητα δεν είναι η ευημερία του πολίτη και του μέσου κατοίκου μιας χώρας, μιας πόλης, αλλά προτεραιότητα είναι το τραπεζικό σύστημα και να μην χάσουν τα χρήματά τους ή να αυξήσουν τα χρήματά τους αυτοί οι οποίοι ήδη έχουν.